Γεια σας, εγώ είμαι η Μαρίλα και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Λοιπόν, είχαμε παλιά, πολύ παλιά πριν όταν άρχισαμε να βγάζω βίντεο κι εγώ, είχα βάλει ένα κόσμο που τελικά τον ξέχασα και δεν σας τον έδειχνα. Σήμερα το βρήκα γιατί κάπου τον είχα βάλει και δεν συνεχίσει, είχαμε κάνει πολύ λίγο. Είχαμε κάνει μάλλον λίγο από το πάτο. Πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει για να το συνεχίσουμε και για να γίνει μορφότερα. Μα αυτό ήταν ακριβώς. Γιατί δεν μου αρέσουν και με τα σπιτάκια αυτά. Να σπίτι φτιάχνω, θα ανοίξει τριόροφο ή τετραόροφο. Και μετά μάθω σπίτι και μετά μια και γεμίζω. Βέβαια μόνο αυτή τη φορά δεν ήταν μονάχα. Και κάθε εβδομάδα, κάθε 2-3 εβδομάδες θα βγάλουμε στην μπορεί και part 2. Δεν ξέρω. Αλλά θα βγάλω και part 2 και part 3 και part 4. Εντάξει, εντάξει. Ωραία. Επίσης, συγγνώμη που δεν βγάλαμε τόσο καιρό βίντεο, αλλά από τη μέρα που έχουμε ξεκινήσει σχολείο και πιο πριν να σκεφτείτε, ήταν όταν γυρίσαμε Αθήνα που πάλι δεν μπορούσαμε να δούμε τόσο. Λέει επειδή πρέπει να αρχίσαμε να κοιμόμαστε 9.30 που δεν προλαβαίνουμε να βλέπουμε μία ώρα την ημέρα γιατί είχαμε παρακάνει στο σχολείο μας. Ωραία. Αυτά λοιπόν. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ το σπιτάκι μας με αυτές οι δύο γραμμές. Αυτό δηλαδή είναι το πάτωμα γιατί είναι. Μήπως το κάνω διόροφο. Όχι, δεν είναι ωραίο γιατί είναι πισίνα. Ναι, θα κάνω εδώ πέρα μια πολύ μεγάλη. Θα κάνω μια πολύ μεγάλη παιδιά και μια πολύ μικρή. Μια άλλη μέρα θα σας δείξω με έναν κόσμο. Θα σας ξαναγυρίσω σε ένα παλιό μου σπίτι που έφτιαχνα στο Minecraft πριν 1 χρόνο. Να σκεφτείτε πόσο καιρό τον έχω. Και ακόμη το φτιάχνοντας μου είναι παρόμοιο με αυτό το σπίτι. Κάπως έτσι θα βγει αυτό. Σαν διόροφο. Ορίστε, καλά είναι. Θα κάνω ένα διόροφο, απλό σπιτάκι. Στις φορές δεν υπερπολογίζω με τα πράγματα που θα κάνω έξω από το σπίτι. Γιατί σήμερα θα είναι υπερβολή αυτό που θα κάνω έξω από το σπίτι. Θα κάνω με ένα, πώς λέγεται, μια μικρή πισίνα πάνω, έτσι το, πώς λέγεται, το δεν θυμάμαι πώς λέγεται και αυτό το πράγμα. Έτσι πάνω. Πολύ γιατί έχω πλέον τόσο μανία με αυτό το χρώμα. Έχω πάθει μια μεγάλη μανία και τι σπίτι για να φτιάξω και με τέτοιο χρώμα. Δεν μπορώ. Έχω πάθει μανία. Παλιά είχαμε ένα real σε κάτι σπιτάκια πολύ ωραιότερα από αυτό που τα έχουμε τώρα. Ωραιότερα έτσι. Θεωρώ εγώ δηλαδή γιατί δεν το έχετε δει και ήταν ωραία χρωματάκια, ήταν ξύλινα και τέτοια. Τώρα όμως ασχολείται το ίδιο σπίτια, οπότε κάνω τέτοιου είδους και μ' αρέσουν. Λοιπόν,
Λοιπόν, αυτό το βιντεάκι θα έχει κι άλλο μέρος, απλώς δεν θα κάνω και πολλές ώρες, θα σας δείξω. Θα κάνουμε 2-3 στίχους και μετά θα κλείσουμε και σε 2-3 εβδομάδες θα τα ξαναπούμε. Ναι, θα τα ξαναπούμε βασικά. Θα κάνω αυτόν τον τοίχο γιατί μου πήρε πολλή ώρα και μετά θα κλείσουμε γιατί είπα πως το έχουμε σχολείο. Εγώ θέλω να ξεκουράσω κιόλας γιατί... την Κυριακή είναι τα γενέθλιά μου. Μην ξεχάσετε να μου πείτε χρόνια πολλά. Ποιος θα μου πει. Σας βλέπω τώρα. Κάντε like. Και εσύ να μου χρόνια πολλά για την Κυριακή. Τώρα. Κοτσομπολεύετε στο χωράτι. Τώρα. Περιμένω. Έκανες. Μπράβο σου. Τώρα είσαι συνδρομητής μας. Βασικά είσαι εγγεγραμμένος subscribers μας. Οπότε θα περάσουμε πολύ ωραία μαζί. Οπότε ευχαριστώ πολύ που έκανες like και subscribe όμως. Μην πεις ότι το ξέχασες. Άντε κάνε, περιμένω πάλι. Δεν πειράζει. Να γίνει subscribers μου και με τα 1000 ζώρια. Δεν εννοώ ότι... Μου συνήθως πολλά ζωντανά. Έχω κάνει πολύ ζωντανό, αλλά εγώ δεν έχω σκοπό να κάνω. Έτσι πες μου ότι ας πούμε γίνει κάτι και πρέπει να διακόψω το τέτοιο. Ενώ μέσα ζωντανά δεν μπορώ τόσο εύκολα. Οπότε προτιμώ να κάνω ζωντανό. Δεν θα με δείτε δηλαδή να κάνω ποτέ, να έχω κάνει ποτέ ζωντανό. Να με μπείτε στο κανάλι μου, θα πείτε να δω έχει κάνει ζωντανό η Μαρίλια. Όχι. Θέτε όχι. Λοιπόν, τώρα κάνουμε γρήγορα αυτό για να κλείσουμε. Και όπως είπα έτσι, θα διαβάζουμε από τώρα. Έχουμε ξεκινήσει σχολείο και πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, όχι όλη την ώρα στα YouTube. Εντάξει. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Περιμένετε και part 2. Bye!